γίνονται και λάθη. Τις νότες εννοώ. Λοιπόν, Θέρετρα, 1985. Περαία Μπαξές, Αγία Τριάδα, χώρες παιδικών μου χρόνων σιωπηλές, ζωγραφισμένες με ξυλομπογιές, κοντά στη θάλασσα χωρίς σκιές, μέσα σε τετράδια εικοσάφυλλα λιωμένα. Μέρες χωρίς ορίζοντα, θολές, μόνο μια σκοτεινή γραμμή να οδηγεί τα λεωφορεία, κατάμεστα από νεκρούς κολυμβητές, μες στις δεκαετίες της πόλης που χαθήκαν, και έρημα κτίρια, δίχως χαραμάδες και ρογμές. Ήταν εκείνος ο πνιγμένος φωτογράφος, φώναζε αργά τις νύχτες του Αυγούστου στη γυναίκα του, να βγάλει τις φωτογραφίες των γάμων τους από τη θάλασσα. Περαία Μπαξέ Τσιφλίκ, Αγία Τριάδα. Θυμάσαι, ήταν πιο ανάλαφρα τα χέρια μας στην Καταχνή. θέλω να βλέπω. Όχι μόνο εσύ, εγώ θέλω να βλέπω. Η Λίδα και ο Κύκνος, από το τύπο αυτό έδωσα και σε όλα την ονομασία. Εδώ έχω ενώσει δύο πείματα της Κατερίνας. Τώρα τα λέω έτσι όπως είναι γραμμένα σαν τραγούδι. Ερωτευμένη με ένα κύκνο, να τριγυρνάς μέσα στην νοτισμένη νύχτα. Στορκίζομαι στη σκόνη των βιβλίων που διαβαστήκαν, στις ομοιομηνίες που χαθήκαν, σ' όσα θα φύγουν και θα αφήσουν μέσα μας το πέταγμα φτερών. Κοίτα τώρα τι μένει πίσω από αυτές τις λιγοστές γραμμές, πίσω από αυτά τα λιγοστά αισθήματα, τα μακρινά και ανάπηρα φώτα της χήμερας και εκεί στο βάθος τα κοπάδια των λύκων που σιωπηλά διασχίζουν της καρδιάς μας.